Καλησπέρα σε όλους και όλες. Καταρχάς, να ευχαριστήσω και εγώ για την πρόσκληση και τη φιλοξενία σε ένα όμορφο πάνελ και σε ένα πραγματικά όμορφο χώρο και σε ένα όμορφο κοινό. Αυτό το οποίο όλοι καταλάβαμε μέχρι αυτή τη στιγμή, ακούγοντας τους προηγούμενους ομιλητές, είναι ότι πραγματικά η βιωσιμότητα είναι μια πάρα πολύ ευρία έννοια, ευρύτατη έννοια. Αφορά λοιπόν το περιβάλλον, αφορά την κοινωνία, αφορά τη βιοποικιλότητα, αφορά το νερό, αφορά τον αέρα, αφορά την επιχειρηματικότητα, αφορά την οικονομία. Για να ξετυλίξω λοιπόν τη σκέψη τη δική μου μέσα σε αυτό το ευρύτατο περιβάλλον που ορίζει η βιωσιμότητα, θα εστιάσω σε δύο βασικούς τομείς πάνω στους οποίους εδράζεται και η στρατηγική του ομίλου Πλαστικά Θράκης που αφορά το περιβάλλον. Πρώτος τομέας, κυκλική οικονομία. Πάντα, εστιάζοντας σε αυτό το τομέα, υπογραμμίζουμε τη θετική έννοια και το πώς θα πετύχουμε και όχι το πώς θα αποφύγουμε κάτι. Κάτι το οποίο με πολύ μεγάλο ενδιαφέρον άκουσα και τους τρεις προηγούμενους ομιλητές να το τονίζουν. Η κυκλική οικονομία για εμάς βασίζεται σε τρεις πυλώνες. Product, process και project. Δηλαδή, product, το προϊόν μας, όλα μας τα προϊόντα τηρούν τις αρχές της κυκλικής οικονομίας, όλες μας οι λειτουργίες, όπως επίσης και όλα τα έργα κυκλικής οικονομίας, τα οποία χτίζουμε και τα οποία λειτουργούμε. Εφαρμόζουμε την κυκλική οικονομία σε όλα τα στάδια, προσπαθώντας να τηρήσουμε τον κυκλικό σχεδιασμό, γιατί θεωρούμε και πιστεύουμε και είναι στην κουλτούρα μας ότι αν δεν το κάνουμε αυτό, τότε δεν θα μιλάμε για κυκλική οικονομία, θα μιλάμε για ένα φαύλο κύκλο. Σχεδιασμός λοιπόν νέων, καινοτόμων και βιώσιμων προϊόντων, με χαμηλό αποτύπωμα. Συνεχής παρακολούθηση της κατανάλωσης ενέργειας. Χρήση ανακυκλωμένης πρώτης ύλης σε όλα μας τα προϊόντα, ακόμα και σε ποσοστό 100%. Μείωση της χρήσης της συσκευασίας, σε συνεργασία με προμηθευτές και πελάτες μας. Αξιοποίηση όλων των υπολειμμάτων της παραγωγής μας, του λεγόμενου scrap, στην ίδια την παραγωγή. Η χνηλασιμότητα της περιεκτικότητας της ανακυκλωμένης πρώτης ύλης σε όλα μας τα προϊόντα. Μείωση της απόρριψης των αποβλήτων μας στους χώρους υγειονομικής ταφής. Τα Πλαστικά Θράκης τρέχουν ήδη ένα πρόγραμμα Zero Waste to Landfill, προσπαθώντας να μηδενίσουν τα υπολείμματά τους προς ταφή. Βλέπουμε τα προϊόντα μας ως υπηρεσίες. Προσπαθούμε να επεκτείνουμε τον κύκλο ζωής όλων των προϊόντων μας, να τα επανασχεδιάσουμε, να ανακτήσουμε πόρους από όλα τα απόβλητα και τελικά να επενδύσουμε σε ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Τι από όλα αυτά δεν πρέπει να κάνει σήμερα μία βιομηχανία στην παραγωγή της για να θεωρεί ότι μπορεί να αντιμετωπίσει τις προκλήσεις του μέλλοντος. Και μια και ανέφερα την προτεραιότητά μας σε ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, να πάω στον δεύτερο κλάδο, στο δεύτερο πυλώνα της στρατηγικής μας, την κλιματική αλλαγή. Όπου έχουμε δημιουργήσει μια εξειδικευμένη πλατφόρμα, όπου μετράμε τις εκπομπές των αερίων του θερμοκηπίου σε όλη τους την έκταση. Έμεσες και άμεσες. Για όσους γνωρίζουν, οι άμεσες που, το Scope 3 δηλαδή, που έχουν να κάνουν με όλη την αλυσίδα αξίας, είναι ένα πεδίο ανεξάρτητο. Πραγματικά πονοκέφαλος το να μπει σε αυτό το πεδίο και να προσπαθήσεις να κατανοήσεις τι είναι αυτό που περιγράφει και πώς η εταιρεία σου μπορεί να ανταποκριθεί σε αυτό. Όμως, και μιλάμε από πρώτες ύλες, μεταφορές, τέλος κύκλου ζωής των προϊόντων μας, μετακινήσεις, ταξίδια, απόβλητα. Όμως, αν μπει κανείς σε αυτό το τομέα και έχουμε μπει και προσπαθούμε να τον κατανοήσουμε και να καταγράψουμε όλες μας τις εκπομπές και στο επίπεδο αυτό, κατανοεί κανείς ότι η βελτίωση των εκπομπών αερίων του θερμοκηπίου πηγαίνει παράλληλα με τη βελτίωση του περιβαλλοντικού αποτυπώματος. Άρα, νέα προϊόντα και ανοίγονται νέες πόρτες, νέες αγορές, νέοι πελάτες. Όταν μιλάμε για κλιματική αλλαγή, μιλάμε προφανώς για αλλαγή του κλίματος, όμως για εμάς, και αυτό θέλω να το τονίσω, η κλιματική αλλαγή, η αλλαγή πάνω απ' όλα είναι αλλαγή στην ίδια μας την νοοτροπία.
Φέρνω εδώ στο μυαλό ένα ανέκδοτο που λέει πόσοι ψυχολόγοι χρειάζονται για να αλλάξουν μία λάμπα. Η απάντηση είναι ένας, αν η ίδια η λάμπα θέλει να αλλάξει. Άρα η κλιματική αλλαγή για εμάς είναι αλλαγή και στην οτροπία. Αν δεν γίνει αυτό, ο κόσμος θα κοιτάμε το κλίμα να αλλάζει και εμείς θα καθόμαστε και δεν θα αλλάζουμε την οτροπία μας. Ζητούνται λοιπόν δραστικά μέτρα σμίκρησης και επιμερισμού του βράχου, γιατί ο Σύσυφος δεν θα αντέξει για πολύ ακόμα. Και ο βράχος εδώ είναι όλο το πεδίο της βιωσιμότητας. Ένας βράχος που πρέπει να τον επιμερίσουμε και να θέσουμε έτσι τις προτεραιότητές μας. Και οφείλουμε όλοι να βάλουμε σε προτεραιότητα την εμπιστοσύνη, τη συνεργασία και την ευθύνη. Ακούστηκε η λέξη συνεργασία πολύ από τους προηγούμενους ομιλητές. Ευθύνη και εμπιστοσύνη στα στοιχεία που δίνουμε, στις δράσεις που κάνουμε, στις προσπάθειες μείωσης των εκπομπών αερίων του θερμοκηπίου, στις δεσμεύσεις μας, σε όλες τις δράσεις μεταξύ της αλυσίδας αξίας. Άρα λοιπόν να θέσουμε προτεραιότητες, γιατί ακουστήκανε πολλά για τα πρότυπα, για εκθέσεις, για διεθνείς πρωτοβουλίες αξιολόγησης που έρχονται να κουμπώσουμε τα πρότυπα αυτά, ερωτηματολόγια που μας στέλνουν συνέχεια πελάτες και προμηθευτές και καλούμαστε να απαντήσουμε τις περιβαλλοντικές μας επιδόσεις, νομοθετικές υποχρεώσεις. Άρα λοιπόν, αν δεν βάλουμε κάπου την προτεραιότητά μας και δεν χτίσουμε τη διαδρομή μας προς το μέλλον, τότε όλα αυτά, όπως το λέμε μέσα από τη σούπα της βιωσιμότητας, θα έρθουν να μας πνίξουν. Για μας οι προτεραιότητες είναι η ανακύκλωση, δημιουργία προϊόντων από ανακυκλωμένη πρώτη ύλη, αλλά και πλήρως ανακυκλώσιμων. Και όχι μόνο αυτό, αλλά και προϊόντων που προέρχονται από μία μόνο πρώτη ύλη, monomaterial. Για παράδειγμα, κουβάδες χρωμάτων. Υπάρχει δυνατότητα για 100% ανακυκλωμένη πρώτη ύλη. Κουβάδες που θα είναι από ένα μόνο υλικό και θα μπορούν εύκολα να ανακυκλωθούν. Εδώ όμως είναι το στίχημα. Γι' αυτό συζητάμε όχι μόνο για προϊόντα, αλλά και για έργα κυκλικής οικονομίας. Πώς θα καταφέρουμε να συντονιστούμε, να συνεργαστούμε, για παράδειγμα με τη βιομηχανία χρωμάτων, για να μπορέσουμε να συλλέξουμε και να ανακυκλώσουμε τους κουβάδες χρωμάτων. Η δεύτερος πυλώνας των προτεραιοτήτων μας είναι η μείωση και η επαναχρησιμοποίηση. Δημιουργία ελαφρύτερων προϊόντων με στόχο τη μείωση της χρήσης του πλαστικού, διατηρώντας όμως τα τεχνικά τους χαρακτηριστικά, και η δημιουργία προϊόντων πολλαπλών χρήσεων που θα αντικαταστήσουν τα αντίστοιχα μίας χρήσης. Τρίτος πυλώνας, ενέργεια. Η προσπάθειά μας ξεκίνησε να την καταγράφουμε από το 2016 και έχουμε πετύχει κοντά στο 30% μείωση της κατανάλωσης ενέργειας στις παραγωγικές μας διαδικασίες. Άρα, μία βιομηχανία πρέπει να εστιάσει στην μείωση της κατανάλωσης ενέργειας στην παραγωγή της και δεύτερον, στην επένδυση σε ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Ήδη λειτουργούμε πάρκο 6 ΜΒ, το οποίο χρόνο με το χρόνο το επεκτείνουμε διαρκώς. Σε αυτό το κομμάτι πρέπει κανείς να συνειδητοποιήσει ότι δεν θα έρθει κάποιος να μας σώσει. Το ιππικό στα western που θυμόμαστε ερχόταν στο τέλος, όταν είχε δοθεί η λύση και ακούγαμε την τρομπέτα να ηχεί. Άρα και εδώ θα πρέπει οι βιομηχανίες να προετοιμαστούν, γιατί στο μέλλον θα πρέπει όσο το δυνατόν να αντικαταστήσουν την ενέργειά τους με ενέργεια από ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Για μας όλα αυτά τα έχουμε κάνει πράξη και τα έχουμε ουσιαστικά εντάξει στην ομπρέλα του In the Loop, μιας πλατφόρμας που έχουμε δημιουργήσει, μιας πλατφόρμας κυκλικής οικονομίας για όλους τους πελάτες, συνεργάτες, προμηθευτές μας, αλλά και για όλες τις εταιρείες που τις καλούμε να μπουν σε αυτόν τον κύκλο. Τι κάνει το In the Loop? Σχεδιάζει εξειδικευμένα συστήματα επαναχρησιμοποίησης με καταγραφή και επιστοποίηση του αριθμού των χρήσεων και από την άλλη εξειδικευμένα συστήματα αναβαθμιστικής ανακύκλωσης, όπου καταγράφουμε και επιστοποιούμε την περιεκτικότητα της ανακυκλωμένης πρώτης ύλης. Παραδείγματα πολλά. Ποτήρια, κουβάδες χρωμάτων, σκοινιά, δίχτυα προστασίας. Για παράδειγμα, φτιάξαμε και προμηθεύσαμε το Ράλι Ακρόπολης το 2021 που έγινε στην χώρα μας, στην πατρίδα μας, με τα δίχτυα προστασίας απαραίτητα για την ασφαλή διεξαγωγή του. Μαζέψαμε τα δίχτυα αυτά όταν τελείωσε το Ράλι Ακρόπολης, τα ανακυκλώσαμε
και φτιάξαμε νέα δίκτυα προστασίας για το ράλι Ακρόπολης του 2022. Άρα, τετραγωνίσαμε τον κύκλο ουσιαστικά, την κυκλική οικονομία στην πράξη. Πέρα λοιπόν από τα προϊόντα αυτά, τα οποία από μόνα τους είναι βιώσιμα και μπορούν να γίνουν βιώσιμα, όπως οι κουβάδες αν είναι από 100% ανακυκλωμένη πρώτη ύλη, υπάρχουν και προϊόντα τα οποία η χρήση τους είναι βιώσιμη και βοηθάει το περιβάλλον. Στις κατασκευές, στην οδοποιία, στη γεωργία, προϊόντα που η χρήση τους επιτρέπει την μείωση των φυσικών πόρων που τόσο ανάγκη έχουμε να μειώσουμε. Μεμβράνες οροφής και τοιχοποιίας που περιορίζουν υγρασία και απώλεια ενέργειας, στεγανωτικά, συστήματα στεγάνωσης, γεωσυνθετικά, τεχνικά υφάσματα, όπου μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε στα ασφαλτικά, όπου μειώνουν τη χρήση της ασφάλτου, ιδιαίτερα ενεργοβόρο υλικό, αγροτικά που μειώνουν τη χρήση χημικών και ούτω καθεξής. Για εμάς τα πλαστικά Θράκης ποτέ δεν φταίει το υλικό. Αυτό που φταίει είναι η χρήση του. Δεν μπορεί να φταίει μια μπατονέτα ή ένα καλαμάκι. Νομίζω ότι σε αυτή την αίθουσα κανένας μας δεν πιστεύει στη μαγεία, άρα πώς μπορούμε να θεωρούμε ότι μια μαγική λύση θα μας βοηθήσει στο να δώσουμε λύση στο θέμα αυτό. Για μας η βιωσιμότητα ταυτίζεται με την προσπάθεια να βελτιώσουμε τη χρήση του υλικού, προκειμένου του πλαστικού, είτε επαναχρησιμοποιώντας το, είτε μειώνοντας το βάρος του, είτε ανακυκλώνοντάς το. Εστιάζουμε λοιπόν πώς οι δεσμεύσεις βιωσιμότητας γίνονται εταιρική πρακτική και πώς οι αξίες βιωσιμότητας ενσωματώνονται στην κουλτούρα της εταιρείας. Σίγουρα απαιτείται συλλογική αναπλαισίωση. Πόσο άραγε δύσκολο έχει γίνει να αρνηθούμε λαθασμένες νοοτροπίες, να μειώσουμε άσχημες συμπεριφορές, να επιδιορθώσουμε κακές συνήθειες του παρελθόντος, να επενδύσουμε στις ανθρώπινες σχέσεις και τελικά να ανακτήσουμε τη χαμένη εμπιστοσύνη. Χαμένη εμπιστοσύνη μεταξύ εταιριών, εργαζομένων, πελατών, προμηθευτών, κράτους, πολιτών, κοινωνιών. Άλλωστε, τι άλλο μπορεί να είναι η βιωσιμότητα, και αυτό ίσως είναι και ένα κεντρικό μήνυμα, από το να οικοδομήσουμε βιώσιμες σχέσεις εμπιστοσύνης. Σας ευχαριστώ πολύ.